Είμαστε εδώ στο γκαράζ για να σας πούμε και να συνεχίσουμε τα παραμύθια του γκαράζ μας, όπως τα έχουμε ονομάσει. Λοιπόν, Στέφανος Βαρελάς. Γεια σας. Ο μουσικός μας. Χριστίνα Κουλουμπή. Γεια σας, παιδιά. Ναι. Και με μεγάλη χαρά περνάμε στον Έσωπο. Έσωπος. Ο μεγαλύτερος μυθοπλάστης της αρχαιότητας. Πολλοί λένε ότι δεν υπήρξε στην πραγματικότητα, αλλά ότι όλοι αυτοί οι μύθοι δεν είναι παρά ιστορίες που δημιούργησε ο λαός με τη σοφία του και ότι από στόμα σε στόμα φτάσανε σε μας. Κάποιοι άλλοι όμως υποστηρίζουν πως ο Έσωπος ήταν υπαρκτό πρόσωπο και καταγόταν από τη Φρυγία. Άλλοι πάλι λένε ότι καταγόταν από τη Λυδία, άλλοι από τη Σάμο και άλλοι από τη Θράκη. Ο Έσωπος, παιδιά μου αγαπημένα, ήταν δούλος. Λένε πως ήταν πολύ άσχημος και ότι έμοιαζε με τον σημερινό μας Καραγκιόζη. Όμως είχε τέτοιο μυαλό που δεν έβλεπες την ασχήμια του, έβλεπες μόνο την εξυπνάδα του. Οι γνώσεις του και τα αστεία του άφησαν εποχή. Ο Ιάδμων, ο κύριός του, τον θαύμαζε τόσο πολύ που του χάρισε την ελευθερία του. Πολλές φορές οι ήρωες των μύθων του είναι ζώα που μιλούν. Έχει όμως και πολλούς μύθους με ανθρώπους. Ο Έσωπος έζησε γύρω στο 600 π.Χ. Δεν ξέρουμε πόσους μύθους έγραψε. Εκείνο που ξέρουμε είναι ότι σώζονται 584, από τους οποίους διαλέγουμε κάποιους. Διαλέξουμε κάποιους, ναι, ναι. Και θα σας τους πούμε. Θα τους πούμε όλους. Κάποιους θα πούμε. Περνάμε, παρακαλώ, μήπως είναι καλά να περάσουμε στο Τζίτζικα και το Μέρμιγκα. Ναι! Για που είμαστε εδώ. Βέβαια. Ό,τι ωραία. Τέλεια. Ο πασίγνωστος, έτσι. Ω, είναι καλοκαίρι, ε! Και τα τζιτζίκια πάνω στα δέντρα δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να τραγουδούν, ενώ κάτω στη γη τα μυρμήγκια δουλεύουν ασταμάτητα κουβαλώντας σπόρους στη φωλιά τους. Τα τζιτζίκια παίζουμε και τραγουδάμε για δουλειά καμία όρεξης. Μας αρέσει μόνο να καλοπερνάμε, η ζωή μας μια απόλαυση. Μη μου λες για δουλειά, πες περνάω μια χαρά, είμαι ωραίος και σωστός, στον κλονάρι ξαπλωτός. Τζι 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 τζι. Αχ, ωραία που είναι η ζωή! Αχ, και με το τραγούδι γίνεται ακόμη πιο ωραία! Φίλοι, σταματήστε λίγο! Φώναξαν ενοχλημένα τα μυρμήγκια. Μας έχετε πάρει τα αυτιά! Γιατί να σταματήσουμε? Η ζωή είναι όμορφη και με το τραγούδι γίνεται ακόμη πιο όμορφη! Τραγούδισαν με ένα στόμα τα τζιτζίκια. Τζι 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 τζι. Αν έχεις μια δουλειά να σου εξασφαλίζει το καθημερινό σου φαγητό, θα έρθει χειμώνας και δεν θα έχεις τίποτα να φας, είπαν συνεχίζοντας να δουλεύουν τα μυρμήγκια. Εμάς μας τρέφει το τραγούδι, απάντησαν τα τζιτζίκια και έσκασαν στα γέλια αρχίζοντας πάλι να τραγουδούν. Άρχισε κι εσύ ένα τραγούδι. Και μην κάνεις σχέδια πολλά. Άραξε στο πράσινο γρασί. Έλα, την περνάμε μια χαρά. Έλα, την περνάμε μια χαρά. Ας τις έγνοιες και μπρος. Έλα, παίξε χαρό πως. Έλα, φάε πιες καλά. Τζι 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 τζι. Θα έρθει χειμώνας όμως, φίλε. Με χιόνια, καταχνιά! Στο στόμα σου δεν θα έχεις να βάλει μια μπουκιά! Μωρέ, τι μας λες! Είπαν πάλι τα τζιτζίκια κοροϊδεύοντας. Τζι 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 τζι.
Το καλοκαίρι πια περνά, να το συλλογιστείς καλά, φώναξε τότε έναν μυρμήγκι. Ωφ, μα ζάλισες πια με τις συμβουλές και με τα πηγενέλα σου. Σταμάτα πια, πέρα δώσε, όλο κουβαλάς, όλο κουβαλάς. Είπαν ενοχλημένα τα τζιτζίκια. Όχι μόνο η τροφή είναι λιγοστή. Αυτή την εποχή βρίσκω ό,τι σπόρο θέλω. Είπε γλυκά ένα μερμήγκι. Εμείς σε προειδοποιούμε, πρόσθεσαν όλα μαζί και άρχισαν να τραγουδούν. Δούλεψε, δούλεψε σαν και εμάς. Δούλεψε, δούλεψε σαν και εμάς. Γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Χαζό που είσαι, φώναξε τότε ένα τζιτζίκι. Ο χειμώνας είναι ακόμα μακριά. Ξεκουράσου λίγο, βλάκα. Το καλοκαίρι είναι μόνο για ξεκούραση. Καλά, καλά, είπε πάλι το μερμήγκι. Καλά, είπαν όλα μαζί τα μερμηγκάκια. Και συνέχισαν τη δουλειά τους, ενώ τα τζιτζίκια εξακολουθούσαν να τραγουδούν. Τζιτζιτζι, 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 τζιτζιτζι. Πέρασε ο καιρός, ήρθε το φθινόπωρο. Τα μυρμήγκια συνεχίζουν να δουλεύουν, κουβαλώντας σπόρους στη φωλιά τους, και τα τζιτζίκια εξακολουθούν να τραγουδούν. Όμως η φωνή τους δεν είναι πια τόσο δυνατή και ο βήχας τους αναγκάζει να σταματήσουν για λίγο. Ανήσυχος ένας τζίτζικας ρωτάει τον άλλο. Τι έπαθες? Κρύωσα άλλο. Αποβήχα και... Αποβήχα άρχισε και ο άλλος. Δεν είναι τίποτα. Ελάτε, συνεχίζουμε, λένε οι άλλοι. Και ξαναρχίζουν το τραγούδι, όμως... Συνέχεια κάτι τους αναγκάζει να σταματήσουν. Τζι, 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 σαν κάτι να μου καίει το λαιμό. Για να δω, για να δω. Χάλια είσαι και το χρώμα σου δεν το βλέπω καλά. Α, λέει άλλος. Φυσικό είναι. Νοτιά, συγγραφησία, σύννεφα, σύννεφα. Σύννεφα, όσοι... Συνεχίζουν όμως το τραγούδι, παρόλα τα σύννεφα. Τζι, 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 σύννεφα. Πω από σύννεφα! Σύννεφα λένε τα μερμήγκια. Μα γρήγορα, γιατί βλέπω σύννεφα εκεί πάνω, θα πιάσει καμιά μπόρα. Να φορτώσουμε γρήγορα το φιστίκι μας. Ναι, ναι, να βάλουμε τους σπόρους στην αποθήκη. Γρήγορα να τους αποθηκεύσουμε. Δεν πιστεύω να πιάσει καμιά μπόρα. Μουρμούρισε ένα τζιτζίκι. Δεν νομίζω νωρίς είναι ακόμα. Μη σταματάτε παιδιά, συνεχίζουμε. Είπαν όλα και άρχισαν πάλι το τραγούδι. Τζιτζίκια, τζιτζίκια, ήρθε το φθινόπωρο, θα βρέξει. Μας νοιάζει, μας νοιάζει, εμείς συνεχίζουμε. Δεν δίνετε σημασία σε αυτά που σας είπαμε. Καλά. Καλαμπόκι, είπε κοροϊδευτικά ένας τζιτζίκας. Το καλαμπόκι το ξέχασα στο στάβλο. Ελπίζω να προλάβω πριν πιάσει η βροχή. Φώναξε το μυρμήγκι και έφυγε τρέχοντας, ενώ τα τζιτζίκια συνέχισαν να τραγουδούν βήχοντας. Τζι-τζι-τζι. Πάλι πέρασε καιρός και ήρθε ο χειμώνας. Τώρα τα μυρμήγκια είναι μέσα στη φωτιά. Στη φωλιά, στη φωλιά. Ναι, στη φωλιά τους, ναι, κοντά στη φωτιά. Και ακούγονται χαρούμενες φωνούλες. Περνάμε το χειμώνα με γέλια και χαρά. Ζεστή είναι η φωλιά μας, γεμάτη φαγητά. Το καλοκαίρι η δουλειά και το χειμώνα η ξερινιασιά. Κοιτάξατε από το παράθυρο, έχει ένα κρύο έξω. Καλά είναι εδώ, Ελάτε να παίξουμε, ελάτε να παίξουμε. Είπανε όλα τα μυρμήγκια μαζί χαρούμενα και κάθισαν να παίξουν ένα επιτραπέζιο παιχνίδι. Στο μεταξύ τα τζιτζίκια είναι έξω στο κρύο και τουρτουρίζουν. Δεν αισθάνομαι καθόλου καλά, έβηκα όλη τη νύχτα, Το άκουσα, αδερφέ μου, το άκουσα. Κι εγώ έχω κρυάδες. Πονάω παντού. Νομίζω ότι έχεις πυρετό. Έχω πυρετό. Έχω πυρετό. Κες. Ξαφνικά, κάποιο τραγούδι ήρθε στα αυτιά τους.
μυρμήγκια. Τα μυρμήγκια προκομμένα είμαστε όλα μας παιδιά. Δεν κοιτάζουμε το τώρα, αλλά πάντα το μετά. Ακούς μυρμήγκια. Είπε ένας ζητσίχης. Μη ακούω, κάποιος τραγουδάει. Με σύστημα και με αγώνα. Είναι δυνατόν με τέτοια κακοκαιρία να τραγουδούν. Είναι δυνατόν με τέτοια κακοκαιρία να τραγουδούν. Πάμε να τους δούμε. Πάμε, έχει ένα παράθυρο, πάμε να δούμε, είπαν τα τζιζίκια. Με σύστημα και με αγώνα δουλεύουμε χωρίς διακοπή. Κοίταξαν μέσα από το παράθυρο και είδαν τα γνωστά τους μυρμήγκια, άλλα να παίζουν, άλλα να τρώνε σπόρους και άλλα να τραγουδούν. Τα μυρμήγκια τρώνε φιστίκια, είπαν όλα με ένα στόμα. Να χτυπήσουμε να μας δώσουν και εμάς, πρώτοι το ένα. Ναι, θα μας λυπηθούν, άλλωστε είμαστε γνωστοί. Τι στο καλό, είπε ένα άλλο και χτύπησε το τζάμι. Για κάτι. Ποιος είναι? Ρώτησαν από μέσα τα μυρμήγκια. Εγώ... Ο φίλος ο Τζίτζικας. Πώς από εδώ! Να κάνει κρύο και... Χειμώνας είναι, κρύο κάνει. Δεν το άξιζε ότι χειμώνα κάνει κρύο, φώναξε ένα άλλο μυρμήγκι. Το ήξερε, αλλά... Αλλά... Να σκεφτήκαμε να μας φιλοξενήσετε, τόλμησε να πει ένα τζιτζίκι. Τι να κάνουμε, ρώτησαν όλα μαζί τα μυρμήγκια. Και ύστερα... Να σου πω την αλήθεια, πεινάμε και δεν έχουμε τίποτα να φάμε. Γιατί δεν τραγουδάτε, εσάς σας στρέφει το τραγούδι, έτσι δεν λέγατε, έτσι δεν λέγατε. Λέγαμε, αλλά εσείς έχετε τόσους σπόρους. Εμείς έχουμε σπόρους, γιατί φροντίσαμε γι' αυτό και σας προειδοποίησαμε, αν θυμάστε, τραγουδιστά. Είμαστε μυρμήγκια και άρχισαν πάλι να τραγουδούν. Δούλεψε, δούλεψε σαν και εμάς, γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Όλο το καλοκαίρι δουλεύαμε για να έχουμε το χειμώνα, καταλάβατε? Καταλάβαμε. Όμως εσάς θα σας πείρασε... Όχι, μη συνεχίσεις. Εσείς όλο το καλοκαίρι τραγουδούσατε. Τώρα τραγουδάμε εμείς και χοροπηδάτε εσείς από το κρύο. Είπαν τα μυρμήγκια και κάθισαν να συνεχίσουν το παιχνίδι τους. Δούλεψε, δούλεψε σαν και εμάς, γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Γιατί αλλιώς δεν θα έχεις φίλε μου να φας. Διαβάσαμε λοιπόν από το βιβλίο μας αυτό, που έχει μέσα και το CD, και είδε μουσική του Στέφανο του Βαρελά μέσα και έχει όλα τα τραγούδια και όλη την παράσταση. Και εδώ, παιδιά μου αγαπημένα, τελειώνει αυτός ο μύθος. Ταξιδέψαμε λοιπόν σε ένα μύθο του Εσόπου αυτή τη φορά. Και στην αρχαία Ελλάδα μας